Κοίτα. Η μαμά μου είχε πάρει ψεύτικα λεφτά. Και μια. Και... Πού είχε πάρει ψεύτικα λεφτά, κάτσε. Από το Τζάμπο. Είναι ένα μαγαζί. Όχι, να το πιστέψεις. Ξεχνάω πράγματα αμέσως. Είναι οικογενειακό. Ή τουλάχιστον νομίζω ότι είναι. Πού είναι η μάνα μου? Θα πας όμως όταν είναι στον νηπιαγωγείο. Να σου πω κάτι. Πες μου, τι θες. Δεν θα ξαναπάω. Γιατί έτσι, πώς το αποφάσισες αυτό? Γιατί το έχω αποφασίσει. Τι είναι καλέ. 3 η ώρα σχολάει και δομή, πρέπει να φύγω. Να σου πω κάτι, τόσο μακριά που είσαι, κουράστηκα, δεν έπαιρνα ούτε. Ο Σπύρος με κοιτάζει περίεργα. Επειδή το κοιτάζετε κι εσείς. Εγώ τον κοιτάζω επειδή με κοιτάζει. Μπορώ να πάω να γίνω μια απλή υπάλληλος. Δεν το καταλαβαίνεις αυτό το πράγμα? Ναι, έλα Γιάννη, καταλαβαίνεις? Παιδί μου με κομπλάρει. Θέλω να πάω να πάρω μια θέση που δεν μου αρμόζει. Πολύ ωραίο είναι αυτό, μπράβο. Αυτό το έφερε ο κ. Βασίλης. Ναι. Πότε? Μου το είχε φέρει. Στο παρελθόν. Μπράβο. Στη Μεχείρα. Πρέπει να αλλάξω το relationship στο Facebook. Τι έκανα, Παναγία μου, την πόσταρα στο προφίλ μου, όχι ρε Ηλία. Τέλειο, πώς δεν το σκέφτηκα από την αρχή. Όχι ρε Ηλία, πώς βγαίνει αυτό τώρα, πώς... Σαν άνθρωπος είμαι πάρα πολύ ευάλωτη και αυτό γιατί έχω παιδεία. Έχω διαβάσει πολύ, έχω διαβάσει Νίτσε, Μαρκούζε. Ούτε που γύρισα να το κοιτάξω. Ήταν ξανθός με πράσινα μάτια, γύρω στο 1,86, γυμνασμένος και στο μπράτσο είχε τατουάζ τη Βίκη Καγιά. Ανάποδα περπατή. Πατρίτσια! Το κάναμε! Ναι! Ναι, κανονικά! Ναι, καλά δεν μπορώ να... Όχι! Την Κουτσή Μαρία μας έμαθε. Τι κάνει αυτή, πώς πάει το πόδι της?